Το πρόγραμμα συγχρηματοδοτήθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος Κοινωνία της Πληροφορίας. Καλά, με την Τόνια δέσαμε το που μου λέει από Κύπρο, ξεκινάω και ρωτάω πορείες. Την τρέλα εκεί κανένα 2 ώρο. Και είπαμε, φάγαμε και την πρώτη παρατήρηση στο μάθημα, γιατί το μάθημα ακουγόμαστε, εμείς μιλάγαμε. Καλά, προχθές την διαγωγή ήταν κορυφαία στιγμή, έτσι. Εντάξει. Και όμως ξέρεις ότι μάθανε πράγματα τα παιδιά μέσα από παιχνίδια, από δραστηριότητες. Δέσαν τα μάτια τους και πιάναν αντικείμενα και προσπαθούσαν να καταλάβουν τι είναι. Ή τους έδειξα όπως κάνουμε εμείς όταν περπατάμε όξω, ότι το τυφλό, ας πούμε, θα πρέπει να σε κρατήσει εκείνος από τον μπράτσο και να τον οδηγήσει. Και παίζαν, θέλανε όλα μετά να τα κρατήσουν, να με ξυναγήσουν στην τάξη. Δύσκολα να κινείσαι στην Αθήνα, δεν είναι όλα εύκολα. Ούτε μου έχουν έρθει όλα εύκολα, ούτε τα περιμένω να έρθουν. Θα προσπαθώ όμως. Προβλήματα προσβασιμότητας πολλά, δεν είμαστε όπως το εξωτερικό, έτσι, άλλες χώρες όπως η Βαρκελόνη. Ξέρετε, η Βαρκελόνη είναι η πόλη όνειρο για κάθε άνθρωπο με αναπηρία. Σε όποια χώρα και αν ρωτήσεις οργανώσεις αναπήρων ή εκπροσώπους ή φορείς, θα σου πούνε ότι θα θέλαμε να είμαστε σαν τη Βαρκελόνη. Και εδώ γίναν πράγματα. Με αφορμή, ας πούμε, τους Ολυμπιακούς Αγώνες, κάναμε ένα μετρό το πιο προσβάσιμο στην Ευρώπη, ίσως είναι. Σίγουρα από τα πιο προσβάσιμα. Μας εξυπηρετεί πολύ. Έγιναν και άλλα έργα στα πεζοδρόμια. Σταμάτησε όμως η Ολυμπιάδα, έφυγε και η Παραολυμπιάδα και έχουμε παραμελήσει και τα έργα και τη συντήρησή τους. Εγώ έμαθα σιγά σιγά την Αθήνα, προσπάθησα, εκπαιδεύτηκα να χρησιμοποιώ το λευκό μπαστούνι, να εντοπίζω τα εμπόδια και να τα αποφεύγω. Έκανα κινητικότητα στο Πανελλήνιο Σύνδεσμο Τυφλών. Μου έφτιαξαν και διάφορους χάρτες στην αρχή, όπως εδώ, ανάγλυφα. Πώς είναι η πλατεία Ομονίας, ποιες εξόδους, ποιους δρόμους έχει γύρω-γύρω, κάποιες απεικονίσεις κλασικές σταθμών του μετρό και άλλων χώρων, ώστε και αγγίζοντάς τους παράλληλα και σε συνεργασία με τη δασκάλα μου, τη Γιώτα την Πάνου που μου τα εξηγούσε, να μπορέσω και εγώ να μάθω και να κυκλοφορώ ελεύθερος και να πηγαίνω παντού, όπως σήμερα που πηγαίνω ταξίδια σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό όμως, όπως είπαμε. Και να φανταστείς ότι στη Γαλλία που πήγα, αυτά, τους χάρτες εδώ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ανάγλυφοι και με μεγάλη ακρίβεια, μας τους κάνανε δώρο. Με το που πήγαμε και μας φιλοξένησαν στο γαλλικό παράρτημα της Views, της οργάνωσης που είμαι, μας δίνανε και χάρτες έτσι δώρο. Ήταν πάνω στα τραπέζια και έπαιρνες όσους ήθελες, δωρεάν. Και όλοι ανάγλυφοι με ακρίβεια και η Ευρωπαϊκή Ένωση στα δάχτυλά σου, στα χέρια σου. Μεγάλο πράγμα. Εδώ ακόμα αυτό δεν γίνεται. Υπάρχουν ανάγλυφοι χάρτες, έχουν κόστος και δεν ξέρω την ακρίβειά τους, έτσι.
Γι' αυτό και είναι και ένας λόγος που μου αρέσει να δραστηριοποιούμε και διεθνώς, εκτός από την νεολαία του Πανελληνίου Συνδέσμου Τυφλών, όπου εκεί στα συνδικαλιστικά αγωνιζόμαστε για πολλά θέματα, όπως η εργασία, που υπάρχει νόμος και λέει ότι το κράτος υποχρεούται να διορίζει στο δημόσιο τυφλούς τηλεφωνητές, νόμος του 1998, και ο νόμος αυτός ακόμα να αλλάξει και να καταλάβει το κράτος ότι μπορούμε να κάνουμε κι άλλα, να σπουδάσουμε κι άλλα, να δουλέψουμε κι αλλιώς. Μας αφήνει μόνο τηλεφωνητές, οπότε θέλουμε πιο γρήγορα τα κοινωνικά αντανακλαστικά των αρμοδίων από κάθε κόμμα, κυβέρνηση, αντιπολίτευση, δεν το πάμε κομματικά. Τα δικαιώματά σου και οι υποχρεώσεις των άλλων απέναντι σε αυτά δεν έχουν χρώμα. Γυμνάσιο λοιπόν και λύκειο στη γειτονιά μου πλέον, γιατί δημοτικό πήγα στον Πειραιά όπως είπαμε με δάσκαλο. Δεν μπορούσε να συνεχιστεί αυτό το πρόγραμμα, να έχω εγώ υποστηρικτικά δάσκαλο ειδικής αγωγής ή καθηγητή ειδικής αγωγής μαζί μου. Οπότε έρχομαι μόνος μου στο γυμνάσιο εδώ στη γειτονιά μου, ξεκινώ να κάνω από την αρχή φίλους, παρέες, να κερδίσω την εμπιστοσύνη των καθηγητών μου, να τους πω ότι δεν θέλω να μου χαρίσετε τίποτα, γιατί έχω αξιοπρέπεια, θέλω να παλέψω και ισότιμα να κατακτήσω όλους ή κάποιους από τους στόχους μου. Και ο πρώτος ήταν να γίνω σημεοφόρος. Δεν τα κατάφερα στο γυμνάσιο, τα κατάφερα στο λύκειο 2 φορές. Από το γυμνάσιο και μετά ξεκινάω για να έχω ισότιμη συμμετοχή στο σχολείο, να πηγαίνω κάθε μέρα με φορητό υπολογιστή, έως και τώρα που είμαι στη νομική. Και εκτυπωτή μαζί μου, ώστε να εκτυπώνω σε βλεπόντων επιτόπου εργασίες, τεστ, διαγωνίσματα και να τα δίνω σε καθηγητές να τα διορθώνουν όπως διόρθωναν και των άλλων παιδιών. Δεν ήθελα να πούν ποτέ ότι εντάξει, επειδή δεν βλέπει πήρε αυτό το βαθμό ή πέρασε το μάθημα γιατί τον λυπήθηκαν. Δεν το ήθελα ποτέ. Ήταν για μένα μεγάλη στεναχώρια. Έτσι, δεν ήθελα να με ξεχωρίζουν για τίποτα και ποτέ. Ούτε καν να περνάω πρώτος στην ουρά του κηλικίου του σχολείου δεν ήθελα. Γιατί τους έλεγα στα άλλα παιδιά ότι τυφλός είμαι, δεν έχω κινητική αναπηρία. Μπορώ να περιμένω όρθιος να έρθει η σειρά μου. Και φτάνουμε βέβαια στο Λύκειο με βαθμό 20, μπαίνω στη νομική σχολή που ήταν και πρώτη μου επιλογή. Βέβαια μέχρι να μπω μάζεψα τα αριστεία εδώ, 12 στα 12 σε κάθε τάξη, γυμνάσιο και λύκειο και βραβείο και αριστείο. Εάν μου λείπει έστω και ένα θα στεναχωριόμουν για τα υπόλοιπα χρόνια, το ήξερα, οπότε τα πήρα όλα. Φτάνουμε λοιπόν στο λύκειο με βαθμούς 20, έτσι μπαίνω στη νομική με βαθμό 20 και το 3%. Όχι πανελλαδικές εξετάσεις, αλλά μέσω όρο όλων των μαθημάτων. Ξεκινούν κάποια αφιερώματα, εφημερίδες, έτσι γράφουν. Όλοι μιλούσαν για ένα παιδί θαύμα. Εγώ δεν θεωρώ ότι έχω κάνει κάποιο κατόρθωμα, κάποιο θαύμα, αλλά έχω ιδρώσει, έχω κουραστεί, έχω προσπαθήσει και απλά ανταμείβομαι. Και έρχεται και μια ανταμοιβή συγκινητική, πλακέτα, από τον Πανελλήνιο Σύνδεσμο Τυφλών αυτή τη φορά, ο οποίος με αγκάλιασε και με αγκαλιάζει σήμερα και είμαι και εγώ στη διοίκησή του και προσπαθώ να προσφέρω βραβείο για τις επιδόσεις μου σε όλη μου τη μαθητική πορεία και σηματοδοτεί την έναρξη της φοιτητικής ζωής. Για να το συζητήσουμε, Βαγγέλης. Κοιτάξτε, το να είσαι τελειομανής σημαίνει ότι επειδή ο άνθρωπος δεν είναι τέλειος, σίγουρα ποτέ δεν θα μπορέσει να φτάσει στο τέλειο αποτέλεσμα. Κάτι θα σου έχει ξεφύγει και όλο αυτό σου δημιουργεί ένα άγχος ξεκινώντας να κάνεις το οτιδήποτε. Η τελειομανία εκφράζεται, πιστεύω, και σε καθημερινές εκφάνσεις κάθε πράξη μας, στη ζωή μας, στη ρουτίνα την οποία ζούμε. Πολύ ωραία η φοιτητική ζωή για μένα, αν και ένα χάος έτσι, στο πανεπιστήμιο, διότι φανταστείτε πως από τη μεταπολίτευση και μετά δεν υπάρχει κανένας νόμος που να μιλά έστω και για κάτι, να ρυθμίζει έστω και κάποια πτυχή της ζωής των φοιτητών με αναπηρία. Όλες οι ρυθμίσεις, οι αποφάσεις και οι νόμοι σταματούν μέχρι και την εισαγωγή μας στο πανεπιστήμιο. Μετά δεν γίνεται τίποτε. Και δεν έγινε και τίποτα ούτε πέρυσι που ήρθε νέος νόμος για την ειδική αγωγή και εκπαίδευση και άφησε τους φοιτητές με αναπηρία απ' έξω. Ολοσέλιδο αφιέρωμα στην κινητοποίηση που και εγώ ως υπεύθυνος των εκπαιδευτικών θεμάτων για τυφλούς
εκλεγμένος εκεί, οργάνωσα και την οργάνωσα 3 Σεπτέμβρη, την ημέρα των γενεθλίων μου που έκλεινα τα 20 χρόνια. Εγώ ήμουν έξω από τη Βουλή και μάλιστα είχα και όλη μου την οικογένεια εκεί, εθελοντές να συνοδεύουν, να βοηθάνε σε ό,τι θέλαμε και ζητούσαμε κάποιος να ακούσει ότι υπάρχουν και φοιτητές με αναπηρία που θέλουν να σπουδάσουν, όχι να κάνουν κάτι παραπάνω, όχι να κλέψουν, όχι να τους χαρίσουν, το δικαίωμά τους θέλουν. Εκεί γιόρτασα τα 20 μου χρόνια και είμαι πολύ ευτυχισμένος. Και του χρόνου, αν χρειαστεί, θα γιορτάσω και τα 21 πάλι σε κάποια διεκδίκηση. Έτσι. Αλλά φοιτητική ζωή έχει και τα καλά της. Εγώ με αυτές τις κοπέλες έβγαινα και ραντεβού στα τυφλά αμαλάχια, ας πούμε. Έχει τις διασκεδάσεις, έχει τις παρέες, έχει τους φίλους, έχει τις βόλτες, έχει τον καφέ, έχει τα μπουζούκια. Λέω μπουζούκια γιατί έχω ένα πολύ καλό φίλο, έναν άνθρωπο που με συγκινεί κάθε φορά με την αγάπη του, τον Πασχάλη τον Τερζή, ο οποίος βέβαια μου υπογράφει κάθε CD του πλέον με ιδιαίτερη αφιέρωση και τον ακούω και το κρατάω κάθε καινούργια δουλειά του με αγάπη και είναι σαν να τη διαβάζω κι εγώ τη γλυκιά κουβέντα που κάθε φορά μου γράφει, μου λέει. Για να μη σε δω να φεύγεις, πρώτος φεύγω εγώ. Χάνονται τα όνειρά μου, χάνεται κι ο χρόνος, ως την πόρτα της ζωής μου, βήματα μετρώ. Γεννήθηκα τυφλός, χωρίς καθόλου όραση, από μια σπάνια πάθηση. Είχα όμως εξ αρχής κοντά τους γονείς μου και αργότερα τα αδέρφια μου. Είμαι ο μεγαλύτερος, 2 και 5 χρόνια μετά ήρθαν ο μεσαίος και ο μικρός. Με στήριζαν οι γονείς μου, ήθελαν να μεγαλώσω ως φυσιολογικό παιδί. Όταν έπεφτα έλεγαν σε όσους έτρεχαν να με πάρουν αγκαλιά γιατί το παιδί δεν βλέπει και χτύπησε, άστο, θα σηκωθεί, θα κλάψει και θα του περάσει. Όπως έκαναν όλα τα άλλα παιδιά και από εκεί ξεκίνησα και έχτιζα κι εγώ και συνεχίζω να χτίζω αυτό που σε πολλούς μπορεί να φαίνεται κάτι, σε άλλους τίποτε, αλλά για μένα είμαι εγώ. Είναι η προσωπικότητά μου, είναι ο χαρακτήρας μου, με τα συν και τα πλην βεβαίως. Κάτι τέτοιο θα παίξει τώρα, για παίξει. Μαμά! Θα κάνουμε δουλειά, μαμά. Ποια από τις δύο τώρα να βάλω, γιατί έχω κανονίσει με τα παιδιά, έτσι να... Την κεραμιδί, Βαγγέλη. Την κεραμιδί. Ναι. Για περιμένω να δούμε εδώ. Αυτό είναι η πορτοκαλί, αλλά δεν βάζουμε αυτή. Βάζουμε αυτή, που το επιβεβαιώνουμε ότι είναι η κεραμιδί. Και βέβαια, εντάξει, πάντα έχω την μητρική καθοδήγηση και την πατρική συμβουλή, εκεί που τα χρειάζομαι, εκεί που τα θέλω. Η μητέρα μου έχει, για παράδειγμα, βρει με τα τόσα ταξίδια που κάνω σε Ελλάδα και εξωτερικό, κάτι έπρεπε να κάνει με μένα. Έχει βρει την πατέντα με τα ρούχα, το πώς να, ενώ δεν βλέπω τα χρώματα, πώς να μπορώ να διαλέγω τα ρούχα μου και να κάνω κάποιους συνδυασμούς που από όσο ακούω είναι επιτυχημένοι. Δεν έχω εισπράξει ακόμα διάφορα λαχανικά και παρόμοια προϊόντα της φύσης, οπότε νομίζω τα καταφέρνουμε. Έλα. Ωραίος. Σε ευχαριστώ. Τίποτα. 20 ευρώ επειδή είναι γαλλικός, 15 ο ελληνικός πήγαινε. 25 καλά, επειδή δεν είναι προσυμφωνημένο και σου ήρθε έτσι. Στα χρωστάω, γράφτα στο μπλοκάκι. Μου διάβαζαν παραμύθια μικρός που ήθελα πολλά, χειρόγραφα ακόμη, σημειώσεις ή οτιδήποτε θέλω. Έχω το μικρό, παίζουμε σκάκι που μου αρέσει και εμένα πάρα πολύ. Ποιος? Ήρθα κι εγώ. Δεν άργησα. Τι έγινε, νυχτώσαμε. Άργησα λίγο. Κοιτάω έξω βράδυ είναι. Άργησα λίγο στο γυμναστήριο. Τι
γυμνάστηκες, εντάξει. Ναι, τι κάνετε, Ωραία. παίζετε. Να εκενωθεί η θέση του αντιπάλου για να αρχίσει. Επειδή εμένα με φοβάται, κάτσε να παίξει εσύ μαζί Αρχίσει του. εδώ ο περίπατος. Σήκω να τον ζητάξω πάλι. Ο περίπατος εδώ. Μαύρα ή άσπρα. Όποια θες, ναι, εντάξει, τα άσπρα έχω μπροστά. Πάρε τα άσπρα. Άρα κάνω πρώτος κίνηση δηλαδή, Ναι. Για να δούμε. Ελεύθερος χρόνος είναι βέβαια και διάβασμα. Μ' αρέσει πολύ η λογοτεχνία, να έχω βιβλία, να διαβάζω πιο πολύ σε braille για να βλέπω και την ορθογραφία των λέξεων. Βέβαια δεν υπάρχουν τόσα, ούτε ηχογραφημένα υπάρχουν πάρα πολλά. Αρκετά βέβαια έχουμε, αλλά όχι πάρα πολλά. Έχω το φίλο και πολύτιμο φίλο και συνεργάτη Δημήτρη Κωνσταντάρα που με ταξιδεύει όποτε το ζητήσω στους άγνωστους δρόμους που πολλοί συγγραφείς, Έλληνες και ξένοι, ανοίγουν σε λογοτεχνία και ποίηση. Λοιπόν, κοίταξε πώς τελειώνει τώρα. Ο τείχος είναι ένα από τα διηγήματα που περιλαμβάνονται στο «Ζητείτε ελπίς» Το είχαμε ξεκινήσει την προηγούμενη φορά. του Αντώνη Σαμαράκη. Αυτό το βιβλίο που έχω εγώ είναι 36η έκδοση και λέει σε κάποιο σημείο 170.000 αντίτυπα. Στεναχωριέμαι πάντως που από τα 170.000 αντίτυπα και 36 πανεκδόσεις έπρεπε κάποιος να μου διαβάσει, γιατί δεν το είχαμε αυτό. Έγιναν και άλλες επανεκδόσεις. Αυτό το οποίο έχω εγώ είναι και παλιό. Από τα τόσες χιλιάδες αντίτυπα και τις επανεκδόσεις, ούτε κάποια δεν έχουμε ακόμα, ούτε ηχογραφημένο, ούτε σε braille για τους τυφλούς. Κάποια μόνος μου δεν μπορούσα, αλλά ήθελα πάρα πολύ έτσι να ακούσω τρόπο γραφής. Κοίταξε να δεις, αρχικά μιλάει για τον τοίχο, για έναν τοίχο ο οποίος έχει υψωθεί ανάμεσα σε δύο σπίτια, ένα το οποίο γκρεμίστηκε και θα χτιζόταν κάτι άλλο και ένα παλιό που είχε και αυλόπορτα. Και πώς τελειώνει? Συμβαίνουν διάφορα πράγματα. Στον αθλητισμό είπαμε Ολυμπιακός ποδόσφαιρο, αλλά και μπάσκετ που έχει ένταση, ενθουσιασμό, διακυμάνσεις συναισθημάτων. Και ένα Παναγιώτη Φασούλα δίπλα μου για να ζούμε μοναδικές στιγμές κάθε φορά που μου περιγράφει έναν αγώνα μπάσκετ εντός έδρας, φίλος και συνεργάτης και ο Παναγιώτης Φασούλας ευαισθητοποιημένος από όταν ήταν αθλητής και εγώ πήγαινα στο δημοτικό και είχε έρθει να μας μιλήσει για το μπάσκετ και να παίξουμε παρέα. Έκανε το λάθος κλέψιμο, συνδυασμός με το Χάλπεριν και όχι, δεν ήταν φάουλ. Έδωσε την μπάλα στην μπάλα έξω. Πάτσε γραμμή. Όχι. Κάτω καλά την έχει παίξει ο Ολυμπιακός. Ωραία. Την παίρνει ο Γκριν, σουτ και το χώνει. Αυτό είναι. Μπράβο, Από την τουρκική του Φεριτ Ρόμπερ. Ο Γκριν είναι παίκτης που έχει εκρηκτικότητα. Είναι πολύ καλός. Από εκεί και πέρα άρθρα σε διάφορες εφημερίδες, από μικρός αρθρογραφώ κι εγώ, όπως εδώ, στην Κρήτη και σε άλλη περιοδία μας, σε εκδηλώσεις στην επαρχία, διότι η κατάσταση στην επαρχία είναι πολύ πιο δύσκολη από την Αθήνα. Εγώ έχοντας και τη στήριξη της οικογένειάς μου, έχω καταφέρει να οδηγώ τη ζωή και όχι να την αφήνω να με οδηγεί εκείνη. Αυτό θέλω να συνεχίσω να κάνω. Υπάρχουν όμως στην επαρχία έντονα ακόμη τα φαινόμενα του ρατσισμού και του κοινωνικού αποκλεισμού, με παιδιά κλεισμένα στα σπίτια τους που δεν έχουν ξεκινήσει να κάνουν τα πρώτα βήματά τους στη μόρφωση, στην κοινωνική ένταξη. Είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο. Θα είναι όμως ακατόρθωτο πάντα αν δεν ξεκινήσουμε να προσπαθούμε. Και εγώ είχα προβλήματα στο σχολείο, στη γειτονιά, έβγαινα να παίξω με τα άλλα παιδιά και δεν καταλάβαιναν πάντα ότι την μπάλα ήθελα να τη βάζουμε μέσα σε σακούλα όταν παίζουμε ποδόσφαιρο για να την ακούω που πηγαίνει να τρέχω κι εγώ. Και πολλές φορές με κορόιδευαν γιατί είναι έτσι τα μάτια σου, τι έχουν, και στεναχωριόμουν. Και είναι λογικό. Και εγώ ήμουν ένα μικρό παιδί και σε αυτά βέβαια στους φίλους συμμαθητές δεν μπορώ να κρατήσω κακία γιατί και εκείνα μικρά παιδιά ήταν. Κάποια μεγάλα παιδιά όμως δεν έχουν βάλει ακόμη ένα μάθημα στα σχολεία που να προωθεί την κοινωνική μόρφωση και να μιλάει για ανθρώπους με ιδιαιτερότητες, για αναπήρους και όχι μόνο. Και να κοιτά την αναπηρία όχι ως ένα ιατρικό πρόβλημα, αλλά ως ένα κομμάτι της ανθρώπινης ποικιλομορφίας. Έχω πολλές ομιλίες και άρθρα σε εφημερίδες, σε συνέδρια, σε παρουσιάσεις, αλλά και σε σχολεία. Μ' αρέσει πάρα πολύ
κάθε φορά που έχω μια πρόσκληση να μιλάω για την καθημερινή ζωή των ανθρώπων με αναπηρία. Η Κατίνα είχε βαρεθεί την τυφλή αδερφή της, 16 χρονών η Κατίνη τώρα, 18 η Ελένη, που ζούσε μέσα από τη δική της ζωή και ήθελε να δει μέσα από τα δικά της μάτια. Σοκαριστικό ακούγεται. Σκέφτομαι όμως πως θα το έχουν νιώσει και τα αδέρφια μου. Όταν, για παράδειγμα, ο Χρήστος 5η και 6η τάξη έπρεπε να μου διαβάζει αρχαίο κείμενο πολιτεχνικά γραμμένο χειρόγραφο, γιατί εγώ πήγαινα τότε γυμνάσιο και έπρεπε να κάνω τις αρχές της επόμενης μέρας, ή όταν ο Παναγιώτης, που είναι εδώ σήμερα ο αδερφός μου, σκεφτόταν να κάνει πάρτι ή θα έρθουν πάλι οι φίλοι του να κοιτούν περίεργα τον αδερφό του με τα κλειστά μάτια. Είναι βαρύ το φορτίο να βάζουμε τον καθέναν και την κάθε μία και τον καθένα από εσάς να προβληματιστεί. Και είναι βαρύ και να ζητάμε ευθύνες. Ζητάμε να κάνετε το πρώτο βήμα, αλλά εάν το κάνετε και δεν βρείτε ανταπόκριση, να ζητήσετε και εσείς ευθύνες από εμάς, γιατί πρέπει και εμείς στο αναπηρικό κίνημα να καταλάβουμε ότι για να σπάσει ο πάγος θέλει κινήσεις και από τις δύο πλευρές. Μάλιστα κέρδισα και ένα χρόνο με τη βοήθεια της ελληνικής πολιτείας που δεν μ' άφησε να πάω στο στρατό. Εδώ έχουμε και το απαλλακτικό, έτσι, που λέει ότι ο κύριος Αυγουλάς Ευάγγελος του Γεωργίου είναι ανίκανος προς στράτευση. Βέβαια αυτό το ανίκανος θα μου επιτρέψει να τους το επιστρέψω, διότι εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να υπηρετήσω τη θητεία μου εναλλακτικά σε κάποιο γραφείο, σε κάποιο τηλεφωνικό κέντρο ή κάνοντας γραφική δουλειά γενικότερη από αυτή που λέει η κλασική φράση ότι πρέπει να έχεις βίσμα για να μπεις και να κάνεις. Εγώ δεν ήθελα βίσμα, ήθελα να υπηρετήσω. Δεν με άφησαν, πήρα απαλλαγή, μπορούσε να γίνει και αλλιώς όμως. Σημαντικά και τα ταξίδια στο εξωτερικό, ειδικά τώρα που έρχεται και στην Ελλάδα να επικυρωθεί η Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία. Ένα κείμενο πάρα πολύ σημαντικό, με ένα πρωτόκολλο που το συνοδεύει και ελπίζουμε να το επικυρώσει και η Ελλάδα αυτό το πρωτόκολλο, γιατί το πρωτόκολλο λέει ότι όποιος παραβιάζει τη σύμβαση και καταπατά τα δικαιώματα των ανθρώπων με αναπηρία θα έχει κυρώσεις. Οπότε και η θεωρία και η πράξη πρέπει να πηγαίνουν μαζί και να επικυρώνονται. Αυτό ήταν μια σημαντικότατη επιτυχία του Ευρωπαϊκού Φόρουμ Ατόμων με Αναπηρία, με έντονο το ελληνικό χρώμα, γιατί πρόεδρος επί πάρα πολλά χρόνια εκεί είναι ο Γιάννης Βαρδακαστάνης, πρόεδρος και της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία και καλός συνεργάτης, από τον οποίο έχω πάρει πολλά. Οι διεθνείς οργανισμοί και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν βέβαια παραπάνω ευαισθησία σε τέτοια θέματα και με διάφορες οδηγίες και κανονισμούς πρέπει να στραφούν στο να δεσμεύσουν τις χώρες να κάνουν βήματα. Είναι σημαντικό ότι στην Ευρωβουλή έχουμε αρκετά χρόνια βουλευτές με αναπηρία και μας εκπροσωπούν από όλα σχεδόν τα κόμματα και όχι εμείς μόνο ως Ελλάδα, όλες οι χώρες στέλνουν εκπροσώπους τους και αυτό καλό είναι και με αξιοκρατικά όμως πάντα κριτήρια να υιοθετηθεί σε μεγαλύτερο βαθμό από όσο υπάρχει και από την Ελληνική Βουλή. Δεν μου λες, ποιο ήταν το τελευταίο μάθημα που έδωσες τώρα στη νομική? Διοικητική δικονομία είχα δώσει. Πόσο πήρες? 8 πήρα εκεί, το προσπάθησα. Και το κράτησες, δεν το έδωσες πίσω? Να ξέρετε ότι όταν παίρνει βαθμό κάτω από 10, πηγαίνει στον καθηγητή, το δίνει πίσω και λέει: εγώ δεν το θέλω αυτό. Θέλω να το ξαναγράψω για να πάρω 10. Πρόκειται περί ενός ανομάλου παιδιού, δηλαδή, όπως καταλαβαίνετε. Σας είπα ότι πήρα υποτροφία. Ήμουν πρώτος επίδοση στο πρώτο έτος και παίρνω από το ΙΚΙ. Ναι. Υποτροφία τώρα. Έτσι, τον άλλο μήνα φαντάζομαι τη βράβευση. Πόσα λεφτά? Σημασία έχει η ειδική επιβράβευση. Εγώ κάθε φορά που σε ρωτάω για λεφτά δεν έχει σημασία. Θα κεράσω πάντως, εντάξει, θα κεράσω, μην αγχώνεστε. Ναι, γιατί μέχρι στιγμής μόνο εγώ κερνάω. Να είμαστε εξηγημένοι. Εγώ είμαι φοιτητής, δεν έχω εισόδημα. Ναι, αγόρι μου, μακάρι όλοι οι φοιτητές να είχαν το εισόδημα το οποίο έχεις εσύ και την περιουσία την οποία έχεις εσύ και την οποία έτσι τόσο απλόχερα τη δίνεις και στους φίλους σου, αρκεί οι φίλοι σου να μπορέσουν να το καταλάβουν, να το εκτιμήσουν. Τι είναι αυτό το πράγμα το οποίο προσφέρεις. Πιες τον καφέ σου τώρα, ηρέμησε. Με τα τόσα καλά λόγια που μου είπατε θα σας βοηθήσω να μάθετε το Facebook. Πάψε, σταμάτα, αν μην μιλάς λίγο, μας έχεις την κυριολεξία πρίξει. Θα σας βοηθήσω να μάθετε το Facebook. Σιωπή, ησυχία, τέλος.